Γεια σας παιδιά, King Boss εδώ και σήμερα μαζί μας έχουμε την Miss RPG Mary. Σίγουρα ακούγεσαι. Miss RPG Mary. Είναι δίπλα μου αυτή τη στιγμή. Hello. Ναι, το κανονίσαμε. Θα παίξουμε Five Nights at Freddy's. Δεν με νοιάζει τι λέγατε στα σχολεία και δεν μας είπατε ποιο παιχνίδι να παίξουμε. Γι' αυτό είχα πρωτοβουλία και το διάλεξα. Πάρε ποντίκι. Πάρε ποντίκι. Όχι. Ωραία. Και είμαστε δίπλα μαζί. Το είπαμε. Επιτέλους. Δεν πειράζει, το ξαναλέγω. Καλά, το σταματάω το βίντεο μέχρι να. Σε ένα δευτερόλεπτο. Νομίζω επιστρέψαμε. Παίξε, King. Τώρα, τι είναι αυτό, δεν είναι. Κάτσε να χαμηλώσουμε γιατί δεν θα ακουγόμαστε καθόλου. Κυριολεκτικά δεν το έχουμε παίξει ποτέ. Πώς θα το παίξουμε, ρε? New game, λογικά. Το ξέρω, το έχει παίξει το J αυτό. Σοβαρά τώρα. Δείχνει στην αρχή και καλά κάτι κονίτσες με ένα Μα παιδάκι. το ξέρω εγώ. Είσαι το παιδάκι που πρέπει να κλείνεις τις πόρτες. Έχασα. Δεν μπορώ. Τι είναι αυτά που μου λέει? Κλικ. Γιατί λαγκάρει τόσο? Ξέρω. Και καλά πρέπει να βλέπουμε και πρέπει να πηγαίνουμε κάτω από το κρεβάτι γιατί η βλάκια δεν Πού αρέσει. είναι το κάτω από το κρεβάτι? Πηγαίνουμε κάτω από το κρεβάτι για να πάρουμε μπαταρία και ένα τέρας και καλά. Κολλάει πάρα πολύ. Βλέπω κάτω. Φύγε. Κλείσε. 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 Έχει και φακό, ρε φίλε. Δεν μ' αρέσουν αυτά τα παιχνίδια. Αυτό που άκουσα ήταν η Foxy. Γιατί ο Foxy τρέχει. Δεν είναι η Foxy, δεν είναι κανένα, είναι... Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να βλέπω, ξέρω εγώ. Τι λέει αυτό? Δεν ξέρω ρε, με ρωτάς, δεν κοιτάω τίποτα. Παίξε εσύ. Δεν είμαι εγώ του τρομακτικού. Να ξέρετε παιδιά, εγώ δεν ξαναπαίζω τρομακτικά. Κλείσε πόρτα. Ρε πόρτα. Είναι η πόρτα που δεν κλείνει. Δεν κοιτάω παιδιά, εγώ τίποτα, να ξέρετε. Γιατί άμα Πρώτη φορά. εδώ νομίζω του είχε πεταχτεί ένας. Πρώτη φορά βλέπω πόρτα που. Δεν κλείνει η πόρτα, να ξέρεις. Και τώρα... Έχουμε αιώνια μπαταρία, έτσι. Όχι. Αυτό. Μάλλον. Όπα. Δεν κοιτάω παιδιά, δεν κοιτάω, να ξέρετε. Άμα πεταχτεί τίποτα, γεια σας. Με έπιασε κάτι, τη μια λιγούρα, να πάω να πω στο ψυχείο. 100% τώρα πεθάναμε. Τι είναι αυτό? Σοβαρά πετάχει. Πώς δεν ανάβει ούτε φως? Με δεξί κλικ. Αυτά είναι τα βήματα του παιδιού, του κοριτσιού, ξέρω εγώ τι σκοτά. Εγώ καθόλου. Εντάξει, Λίστο. τελειώσαμε Άντε, με αυτό, θα Λοιπόν. πάμε άλλο παιχνίδι. Δεν τρόμαξα καθόλου για κάποιο λόγο. Εσύ? Γεια σας παιδιά, τελειώσαμε το σημερινό επεισόδιο. Από μένα Ανασία και από την Miss. Bye! Και εγώ